Και επειδή δεν θέλω να κλείσω πλέον με θαύματα και προφητείες, τα οποία μπορούμε να μιλούμε ώρες και δεν μας ωφελούν αυτά, θέλω να κλείσω με κάτι που αγαπούσε ο Άγιος. Εάν ρωτήσετε, πέραν από την Καππαδοκία, πέρα από το Άγιον Όρος, πέρα από τη Σουρωτή, πέρα από τους πονεμένους ανθρώπους που εκαθόταν και τους επερίμενε για να ακούσει τον πόνο τους. Πραγματικά δεν νομίζω να υπήρξε στις μέρες μας άλλος γέροντας που είδε τόσο πολύ κόσμο. Και αυτός ο άνθρωπος γεννήθηκε ασκητής και τελικά εκατέληξε να είναι η μεγάλη μάνα όλων των πονεμένων ανθρώπων. Ακόμη και ξένων, αλλόγλωσσων, Γερμανών, όταν έμεναν μόνοι τους, μιλούσαν οι Γερμανοί γερμανικά, ο Γέρο Παΐσιος ελληνικά και συνεννοούνταν. Στη γλώσσα της Πεντηκοστής δηλαδή. Αυτά μπορεί κάποιος να πει είναι εκπληκτικά, είναι σπουδαία. Για μένα το πιο σπουδαίο είναι η αγάπη του Αγίου Παϊσίου σε έναν μεγάλον Άγιον, ο οποίος είναι για πολλούς το δοκτοράτον, ας το πω έτσι, της ασκήσεως. Ο Άγιος Ισαάκ ο Σύρος. Έλεγε ο Άγιος ότι ένα πρόβλημα της εποχής μας είναι ότι οι σύγχρονοι αρκούμαστε μόνο στα βιβλία, στις ομιλίες όπως καλή ώρα απόψε, αλλά δεν έχουμε διάθεση να κοπιάσουμε, να κάνουμε μερικές μετάνοιες, να κάνουμε λίγους σταυρούς για το γείτονά μας, για αυτό που μας κατηγορεί να κάνουμε λίγη προσευχή, για αυτό που μας αδικεί να πούμε έναν Κύριε ελέησον, να κάνουμε προσευχή για τους πεθαμένους, τους κεκοιμημένους μάλλον, που θεωρούσε ο ίδιος ότι προσευχή που δεν αναμειγνύουμε τα ονόματα των ζωντανών με τους κεκοιμημένους δεν είναι προσευχή. Όταν κάποτε του είπα, γιατί νιώθω πολύ χάρη όταν μνημονεύω πεθαμένους, και μου είπε, η ανώτερη προσευχή είναι η προσευχή για τους κεκοιμημένους. Γιατί αυτοί δεν μπορούν να μετανοήσουν. Εμείς όμως μπορούμε να τους βοηθήσουμε. Και μια έγνοια του ήταν ότι, ακούτε τον πώς μίλα, στην εποχή μας πλήθυναν δυστυχώς τα λόγια και τα βιβλία και οι ομιλίες, θα έλεγα εγώ, και λιγόστεψαν τα βιώματα, διότι επηρεάστηκαν οι άνθρωποι πάλι από το κοσμικό πνεύμα που επιδιώκει όλων τις ευκολίες και αποφεύγει το σωματικό κόπο. Αναπαύονται δηλαδή οι περισσότεροι από εμάς στο πολύ διάβασμα και στη λίγη ή καθόλου εφαρμογή. Θαυμάζουμε μόνο τους Αγίους Αθλητάς της Εκκλησίας μας χωρίς να τους καταλαβαίνουμε το πόσο κοπίασαν, διότι δεν κοπιάσαμε για να μπορέσουμε να καταλάβουμε τον κόπο τους, για να τους αγαπήσουμε και να αγωνιστούμε από φιλότιμο να τους μιμηθούμε. Ο χριστιανός σώζεται μόνο με την πρακτική εφαρμογή των εντολών του Θεού και όχι τη θεωρητική ενασχόληση περί τα θεία. Να η πρακτική που λέγαμε προηγουμένως. Τώρα, θα ήθελα έτσι εν είδη αγάπης μας προς τον σήμερον βιογραφούμενον όσιον πατέραν ημών Παΐσιον να περιγράψουμε. Ελάτε για μου, ελάτε εδώ αριστερά, που σας βολεύει και εσάς. Ακούτε με προσοχή στη γλώσσα την αρχαιοπρεπή, μια μισή σελίδα είναι, από του Αγίου Ισαάκ του Σύρου τα ασκητικά. Τα διέβαζε κάθε μέρα, αλλά λίγον. Μου έλεγε να διαβάζεις λίγον, όχι περισσότερο μου λέει από 2 σελίδες. Εσύ είσαι βιβλιοφαγάς μου λέει και δεν είναι καλό τούτο. Μόνο μια σελίδα, το πολύ 2 μου λέει, έτσι για να παίρνει μπρος η καρδιά και να αρχίσει να καίγεται. Ακούτε λοιπόν κάτι το οποίο ανάβει φωτιά στον άνθρωπο που θέλει να αγωνιστεί.
Άκουε και εσύ. Κρήττον εστίν, οικίσε με τα θηρίων. Είναι καλύτερα να κατοικήσεις με θηρία. Ή οικίσε μετά τον κακός αναστρεφωμένων. Ή να κατοικήσεις με αυτούς που συναναστρέφονται με κακίες. Κάθου με τα γυπών, κάτσε μαζί με γήπες. Ή με τα πλεονέκτου και απλίστου. Γίνου εταίρος το φωνευτή ή το φιλονίκο. Γίνου φίλος. Καλύτερα με έναν φωνιάν παρά με έναν ο οποίος είναι φιλονίκος. Με τα χείρου ή με τα γαστριμάργου συλλάλη κρίσσον γάρ δεξαμενή χείρων ή στόμα φάγων. Είναι καλύτερη μια δεξαμενή χείρων παρά ένας γλωσσοτρώει τον άλλον. Πολύ επίκαιρο. Κάθου μεταξύ των λοβών, κάτσε ανάμεσα των λεπρών ή μεταξύ των υπερηφάνων. Καταδιώχθητη σύ και μη καταδιώξεις. Σταυρώθητη και μη σταυρώσεις. Αδικήθητη και μη αδικήσεις. Συκοφαντήθητη και μη συκοφαντήσεις. Γίνου επίοικης και μη ζηλώσεις εν κακό. Αναστρέφουμε τα αγαθοσύνης, ουχή με τα δικαιοσύνης. Η δικαιολογία, αυτόν ακούστε, η δικαιολογία ουκέστη της πολιτείας των χριστιανών και ουκέστη σε σεμειωμένη εν τη διδαχή του Χριστού. Στο Ευαγγέλιο εν υπάρχει πουθενά η δικαιολογία. Εφραίνου μετά των εφρενωμένων και κλαί μετά των κλαιόντων, όπερες στη σημείων της καθαρότητος. Μετά των αρρώστων αρρώστησον, μετά των αμαρτωλών πένθησον, μετά των μετανοούντων χάριθη. Φίλος γενού πάσιν ανθρώπης και μόνος γενού εν τη διανία σου, κοινωνός γενού της παθήμαση των πάντων και το σώματι σου μακράν γενού εκ πάντων. Αυτά περίπου ο Όσιος Πατήρ ημών Παΐσιος. Ευχαριστούμε πολύ.